Θα φέρεις χρυσαφικά από τη γιαγιά σου για να μας ξεχρεώσεις. Ο άλλος σήμερα περιμένει 2 χιλιάρικα που του έχω πει ότι τα έχω και δεν έχω φράγκο. Ό,τι και να γίνει και φυλακή να μπω, θα κάτσω 10 χρόνια μα σκοτώσω άνθρωπο. Το ξέρεις ότι είμαι ικανός να το κάνω, έτσι? Το ξέρω. Αποτελεί τεράστια πληγή για τα ανήλικα, για τα ελληνικά σχολεία, η διακίνηση ναρκωτικών και αποτελεί και πολύ ουσιαστική ανησυχία των γονιών και των γονιών που μας παρακολουθούν τώρα. Το θέμα που θα παρακολουθήσετε αφορά την εξάρθρωση κυκλώματος διακίνησης ναρκωτικών σε σχολεία της Πάτρας. Θα ακούσετε σε λίγο σοκαριστικούς διαλόγους και απίστευτες απειλές εναντίον ανήλικων μαθητών. Σε λίγο θα συνδεθούμε με την Πάτρα και τη Βικτωρία Δαράτου. Θα ακούσουμε διαστόματος συνηγόρου υπεράσπισης 13χρονου παρακαλώ πολύ συλληφθέντος πως αυτό το παιδάκι κάποιοι, όπως λέει ο συνήγορός του, το έχουν εθίσει στα ναρκωτικά έτσι ώστε να το βάζουν στη συνέχεια να διακινεί τα ναρκωτικά μέσα στο σχολικό συγκρότημα. Πάμε να δούμε ένα βίντεο και σε λίγο θα πούμε περισσότερα. Θέλεις να πεις κάτι? Είναι ένας από τους συλληφθέντες του κυκλώματος ναρκωτικών σε σχολεία της Πάτρας. Πρόκειται για τον πρώτο από τους 19 που πέρασε την πόρτα του εισαγγελέα Πατρών μετά τη σύλληψή του στην Πάρο όπου είχε μεταβεί. Κοκαίνη, χασίς και ναρκωτικά χάπια με πελάτες νεαρούς και μαθητές σχολείων της Πάτρας. Χειροπέδες σε 19 άτομα πέρασε η ασφάλεια Πατρών, εξαρθρώνοντας το κύκλωμα που φέρεται να είχε μετατρέψει σε μίνι μάρκετ ναρκωτικών το μεγαλύτερο σχολικό συγκρότημα της πόλης. Σοκάρουν τα όσα λέει ο Γενικός Γραμματέας της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Αχαΐας. Στα κρατητήρια της Υποδιεύσεως Ασφαλείας Πατρών, συγγενείς των κρατουμένων που είχαν εμπλακεί στην υπόθεση με τη συμμορία διακίνησης ναρκωτικών, προσπάθησαν να εισάγουν σε συσκευασμένο κουρασάν το οποίο είχε ανοιχθεί ποσότητα ναρκωτικών. Οι συνάδελφοι που ήταν υπηρεσία εκεί κατάφεραν και το εντόπισαν, με αποτέλεσμα να συλληφθούν. Ακόμη και τα ρολόγια της ΔΕΗ έψαξαν οι αστυνομικοί και πράγματι μέσα βρήκαν ναρκωτικά καθώς τα χρησιμοποιούσαν για κρυψώνες. Όπως μπορείτε να δείτε εδώ έχουν λυγίσει το καπάκι προκειμένου να κρύβουν μέσα ό,τι εκείνοι επιθυμούν. Αυτός είναι ο τιμοκατάλογος που γράφτηκε με μαρκαδόρο στον τοίχο του σχολείου, ενημερώνοντας ότι το 1 γραμμάριο ναρκωτικής ουσίας πωλείται προς 13 ευρώ. Ακούστε τι λέει ο επιστάτης του σχολείου μιλώντας στο T-Live. Μπαίνει ο καθένας μέσα όποιος θέλει. Δηλαδή φύλακα έχει το σχολείο? Δεν έχει, είχε παλιά και τους διώξαμε. Τα συνθηματικά εδώ, στους τοίχους. Τώρα τα κάνουν αυτά. Τώρα. Το T-Live φέρνει στο φως τους αποκαλυπτικούς διαλόγους που έκαψαν τη σπήρα των νεαρών κατηγορούμενων. Έλα μπρο. Έλα, να, ναι, μπαμ. Ρε, γιατί θα το δώσω στα καπάκια? Ναι, 5. 5,5 δεν μου είπες? 5 μπρο, γιατί δεν είναι από μένα σου είπα. Πάω να το πάρω και να βάλω άλλο 1,5. Δεν παίζει να βγει 5,5 ρε αδερφέ, γιατί εγώ δεν βγάζω τίποτα. Θα σου φέρει 1,5 σου λέω ρε στην επόμενη. Μπορώ και μετά, το βρίσκω. Καλά, εντάξει ρε μπρο. Εντάξει. Εντάξει, έλα, γεια. Και αυτό είναι 5 μπαμ. Γεια. Εντάξει. Ακόμα και σε απειλές και εκβιασμούς φέρονται να προέβαιναν τα αρχηγικά μέλη της οργάνωσης για να στρατολογήσουν μαθητές στη διακίνηση των ουσιών μέσα στο σχολείο. Ναι. Έλα ρε, περίμενε λίγο. Έχω ανοιχτεί. Κάτσε λίγο να μιλήσουμε. Λοιπόν, τώρα θα μιλήσετε. Ρε θα σε άμα με έφερες τζάμπα. Ναι. Ποιος είναι ρε? Ναι. Εγώ είμαι το μεγαλύτερο πουλί. Φέρε μου τον... Να τον απειλήσουμε. Ποιος είναι ο... Εάν είναι αλήθεια ότι έχουν απειληθεί παιδιά 13χρονα και 14χρονα,
Νομίζω ότι σε πρώτη φάση πρέπει να δείσουμε το ενδιαφέρον μας και όλοι μας να εστιάσουμε πάνω σε αυτές τις περιπτώσεις. Κατά καιρού συμβαίνουν τέτοια πράγματα. Δεν νομίζω όμως ότι το τελευταίο διάστημα έχω να αναφέρω κάτι αξιοσημείωτο. Μας θλίβει αυτή η κατάσταση. Από τους διαλόγους φαίνεται πως τα αρχηγικά μέλη πιέζουν για να πάρουν τα χρήματα από τη διακίνηση των ουσιών, ενώ τους απειλούν σε περίπτωση που δεν λάβουν τα χρήματα. Μωρή κανέ και λες ότι σου κατέβει στο κεφάλι. Λοιπόν, θέλω 600 ευρώ που έχει ο... Βάζεις άλλα 50 ευρώ να γίνουν 3 και άλλα 3 του... Ρε μπρο, κάτσε αδερφέ, περίμενε. Τι ρε μπρο, βρες άλλα 50 να στείλεις και θα δεις, μην τα στείλεις. Κάτσε ρε μπρο, μπερδεύτηκα ρε αδερφέ. Δώσ' του ένα χαστούκι, μα την Παναγία, δώσ' του ένα χαστούκι και άμα σ' ακουμπήσει πες μου. Η ομάδα των ανηλίκων δεχόταν πιέσεις από κάποιους από τους ενήλικες φερόμενους δράστες που καταλογίζουν ότι προέβη σε κάποιες ελάχιστες πράξεις διακίνησης και περιστατικά βίας και πίεσης και απειλών υπήρχαν και μεταξύ της ομάδας των ενηλίκων. Μέχρι και προσωπικά αντικείμενα τους ζητούν να πουλήσουν για να ξεχρεώσουν. Θα φέρεις χρυσαφικά από τη γιαγιά σου για να μας ξεχρεώσεις. Ρε σου λέω τι μου είπανε και αυτοί το εννοούσανε. Και εγώ τους έλεγα ναι. Ο άλλος σήμερα περιμένει 2 χιλιάρικα που του έχω πει ότι τα έχω και δεν έχω φράγκο. Και εσείς κάθεστε και λέτε πού θα είμαι, σε ποιον. Στον μεγαλύτερο ρόλο που υπάρχει. Θα φάει 2 χαστούκια και θα ξεράσει όλα. Και τώρα άμα του πεις ότι μαλλού. Καλά, κλείσε. Εντάξει, εγώ σου λέω μόνο και με καταστρέψετε. Να ξέρεις, δεν ξέρω τι θα κάνετε. Θα μου βρείτε 2 χιλιάρικα να τα δώσω να ξεμπερδεύω. Τώρα μην επιμένεις, 100 ευρώ. Δεν επιμένω, εγώ θέλω 50 και άλλα 50 σε λίγες μέρες. Καλά. Σοκαριστική είναι η διάλογη ανάμεσα σε 2 μέλη, όπου το ένα επιθυμεί να αποχωρήσει αλλά χρωστάει χρήματα. Θες να κάνουμε μια νέα αρχή, ναι ή όχι? Ρε μπρο, εγώ θέλω να κάνω νέα αρχή μόνος μου. Δεν μπορώ όλη αυτή τη φάση, Πάτρα. Εγώ σου λέω να πληρώσω για την ελευθερία μου, να σου στέλνω κάθε μήνα λεφτά, ρε αδερφέ. Εμένα δεν με νοιάζει αυτό. Μου έχει κάνει ψυχολογικό τώρα, αδελφέ. Άμα δεν έρθεις από κοντά να μιλήσουμε, να τα βρούμε, να είμαστε ωραίοι, θα κάνω ζημιά, αδερφέ, και θα μπω φυλακή. Και μετά θα καταστραφεί όλος ο πλανήτης, να ξέρεις. Τα εγγόνια με εδώ πάνε σχολείο. Ξυλοδαρμούς, μαχαίρια και ναρκωτικά, τώρα μια χαρά πάμε. Τώρα ανησυχείτε με αυτά που ακούστηκαν? Δεν ανησυχείς. Φυσικό και επόμενο. Από τους 19 συλληφθέντες, οι 4 είναι ανήλικοι μαθητές, ενώ ελεύθεροι αφέθηκαν οι γονείς τους που συνελήφθησαν για παραμέληση. Μεταξύ των συλληφθέντων είναι και ένας 13χρονος μαθητής γυμνασίου. Καλησπέρισω τον κύριο Άκη Βαβαρούτα. Ο κύριος Βαβαρούτας υπερασπίζεται ένα παιδί στην ουσία. Ένα παιδί μόλις 13 ετών, το οποίο τελείωσε το δημοτικό και πάει στο γυμνάσιο. Έχει και αυτό συλληφθεί. Και σας άκουσα να δηλώνετε, κύριε Σενίγορε, ότι το παιδάκι αυτό κάποιοι το έθισαν στα ναρκωτικά για να το χρησιμοποιήσουν. Θέλετε να μας πείτε τη δική του ιστορία? Κοιτάξτε, καλησπέρα αρχικά και ευχαριστώ για την πρόσκληση για να ακουστεί και η πλευρά ενός παιδιού, το οποίο είναι μόλις 13 ετών και 4 μηνών. Καταλαβαίνετε ότι είναι ένα παιδί το οποίο χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλη προσοχή και από μένα τον ίδιο, όπου τον εκπροσωπώ, αλλά είμαι δικηγόρος, ούτε παιδοψυχίατρος, ούτε παιδοψυχολόγος, ούτε έχω τον τρόπο να κάνω το παιδί αυτό να ανοιχτεί και να μου πει όλα όσα πρέπει να μάθω. Το παιδί από την πρώτη στιγμή ήταν πάρα πολύ φοβισμένο και παραμένει φοβισμένο. Καταλαβαίνετε, είναι συνελήφθη την Παρασκευή και από την Παρασκευή κρατείται και θα κρατηθεί μέχρι την Τετάρτη, τη Μεγάλη Τετάρτη το πρωί, που θα περάσουμε από τον κύριο ανακριτή. Αρχικά αυτό που μου είπε το παιδί ήταν ότι δεν έκανα κάτι, αυτό που έκανα ήταν μόνο να εξυπηρετήσω 2 φίλους μου όταν μου το ζήτησαν. Αυτή ήταν η αρχική του εικόνα που ήθελε να δώσει για όλη αυτή την ιστορία. Βέβαια, όσο περνάνε οι μέρες και καταλαβαίνει και τη θέση του, μιλάει λίγο περισσότερο. Δεν μπορώ να μπω σε περισσότερα στοιχεία της δικογραφίας, ούτε θέλω φυσικά. Σε ποια ηλικία του έδωσαν ναρκωτικά του παιδιού? Σε αυτή την ηλικία. Είναι θέμα που απασχολεί όλους τους γονείς, έτσι. Δηλαδή, ένα παιδάκι που μόλις έκλεισε τα 13 και του έδωσαν, το έχουν θύσει σε τι, σε χασίς, του έδωσαν πιο σκληρά ναρκωτικά? Του έχουν δώσει χασίς. Δεν έχει εθιστεί το παιδί, απλά του έχουν δώσει χασίς προφανώς για να μπορούν να τον επηρεάζουν πολύ πιο εύκολα. Και ξέρετε κάτι, θεωρώ ότι σε αυτή τη χώρα κάποιες στιγμές κάνουμε όλοι σαν να πέφτουμε από τα σύννεφα. Νομίζω ότι λίγο ή πολύ, όλοι ή τουλάχιστον οι περισσότεροι, στην αντίληψή μας έχει υποπέσει τα τελευταία χρόνια ότι κάτι δεν πάει καλά στα σχολεία. Και όχι μόνο δεν πάει καλά στα σχολεία, στα λύκεια, δεν πάει καλά στα γυμνάσια. Που είναι
Πραγματικά εξωφρενικό. Υπάρχει διακίνηση στα περισσότερα γυμνάσια της χώρας. Το έχω δει, έχω μιλήσει, έχω συζητήσει. Στο δικό μου το μυαλό είναι αδιανόητο να υπάρχει τιμοκατάλογος στον τοίχο του σχολείου και να μην θορυβείται κανείς. Άκουσα λίγο πριν τον επιστάτη που είπε «Να, τώρα έγινε αυτό». Κανείς, δηλαδή το είδαν, οι καθηγητές, ο διευθυντής, κανείς δεν έχει δώσει καμία σημασία. Και έχουμε από πίσω οικογένειες που μπορεί για τον οποιονδήποτε λόγο να μην μπορούν να ελέγξουν τα παιδιά, είτε επειδή δουλεύουν όλη μέρα και λείπουν από το σπίτι, είτε επειδή έχουν προβλήματα, γιατί μην ξεχνάμε, μέρα με τη μέρα τα περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας αυξάνονται ραγδαία στη χώρα μας. Δεν ξέρουμε λοιπόν τι συμβαίνει στο σπίτι του κάθε παιδιού. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το κάθε παιδί στα 12, στα 13, στα 14 είναι ένας πανεύκολος στόχος από επιτίδιους που θέλουν να κάνουν τη δουλειά τους με αυτόν τον τρόπο. Τα λέτε πάρα πολύ σωστά και θα παρακολουθήσουμε από κοντά την υπόθεση, κύριε Βαβαρούτα. Και εγώ κλείνοντας να πω ότι πραγματικά σε όλη την κοινωνική διαστρωμάτωση υπάρχει πρόβλημα. Δηλαδή ναρκωτικά διακινούνται από το σχολείο, ας πούμε, της Γκράβας στο Γαλάτσι ή τα σχολεία στα σχολεία που υπάρχει παραβατικότητα μέχρι τα πιο ακριβά ιδιωτικά σχολεία. Δεν έχει λοιπόν κοινωνική διαστρωμάτωση των ναρκωτικών. Είναι ένα τεράστιο πρόβλημα για τους ανηλικούς. Και το λέω για να μην αισθάνονται άσχημα και οι γονείς των παιδιών, του παιδιού που εκπροσωπείται, που μπορεί, ας πούμε, κάποιος να το εκμεταλλεύτηκε και να του έδωσε χασίς. Είναι βαρύ κοινωνικό πρόβλημα. Σας ευχαριστώ πολύ. Πάμε σε διαφημίσεις. Έχουμε δει και στα πιο ακριβά σχολεία περιστατικά bullying με το χειρότερο τρόπο. Ακριβώς. Πάμε σε διαφημίσεις.